Εντιμότατε κύριε Έπαρχε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Δημοτικοί Σύμβουλοι, ενδοξότατε διευθυντές των Σωμάτων Ασφαλείας, έντιμα μέλη της Διοικούσης Επιτροπής του Πανελληνίου Ιερού Ιδρύματος Ευαγγελιστή Αστίνου, αγαπητοί μας εκπαιδευτικοί και πιο αγαπητά μας παιδιά. Η σημερινή ημέρα χαράς, ημέρα αναμνήσεων, δόξης και θριάμβου, είναι κάτι το πολύ ισχυρότερο και πολύ ουσιαστικότερο από μία ακόμη γιορτή, όπως συνηθίζουμε να την παρουσιάζουμε τα τελευταία χρόνια. Και αξίζει τον κόπο σήμερα να κάνουμε λίγο υπομονή και να ενσκύψουμε πάνω στο μήνυμά της για να πάρουμε παρακαταθήκες ζωής, αφορμές αποφάσεων, έτσι ώστε και εμείς να ανταποκριθούμε σε αυτό το μεγαλείο που ως κληρονομιά άφθαρτη μας άφησαν οι πρόγονοί μας. Βλέπετε καθώς σιγά σιγά τελειώνουν, φεύγουν από τη ζωή αυτή. Με την κούνιστα σε κύθεν μονάς. Όσοι έζησαν το έπος του 40, όσοι έζησαν τα γεγονότα που σήμερα εορτάζουμε, εμείς καθιστάμε τα πιο φτωχοί, ακριβώς διότι δεν έχουμε από πρώτο χέρι τις ζωντανές αφηγήσεις των ανθρώπων που τα έζησαν και τα είπαν και μας τα μεταλαμβάνευσαν. Και γι' αυτό τον λόγο και εγώ είμαι ανίκανος σήμερα να εκφέρω το πανηγυρικό της ημέρας, διότι δεν τα έζησα τα γεγονότα. Τα άκουσα από άλλους. Και σήμερα θα έπρεπε κανονικά να σιωπούμε για να δίνουμε το λόγο σε όσους μπόρεσαν, τα έζησαν, τα αποτίμησαν, τα ανέδειξαν τα γεγονότα και τα οδήγησαν στην τιμή που το ελληνικό έθνος τα περιέβαλε. Γι' αυτό και σήμερα έκρινα σκόπιμο αντί άλλης ομιλίας να σας παραθέσω μερικά αποσπάσματα από έναν ο οποίος όχι μόνο έζησε το 40, αλλά επεξεργάστηκε το 40. Έναν δημοσιογράφο της εποχής. Ξέρετε, οι δημοσιογράφοι λέγεται ότι καθορίζουν την κοινή γνώμη. Έρχονται όμως στιγμές που το μεγαλείο ενός λαού τους υποχρεώνει να ακολουθήσουν την κοινή γνώμη και απλώς να περιγράψουν, συμμεριζόμενοι τα όσα βιώνουν. Ο δημοσιογράφος αυτός δεν είναι άλλος από τον Γεώργιο Βλάκο, τον διευθυντή της Καθημερινής, κύριο αρθρογράφο στην εφημερίδα αυτή, ο οποίος με τα άρθρα του αποτυπώνει επακριβώς το πνεύμα της εποχής εκείνης. Στο πρώτο του άρθρο, 29 Οκτωβρίου 1940, ο ορθολογιστής Βλάκος, ο Βλάχος που δεν τα πολύ είχε και τόσο καλά με την Εκκλησία. Ο Βλάχος που δεν μπορούσαμε να τον πούμε άνθρωπο πιστό. Είχε μια επιφανειακή σχέση. Ήταν όμως εκείνος, ο οποίος ως αστός προσδοκούσε την πρόοδο της πατρίδας μέσα από την ανάπτυξη, μέσα από την εφαρμογή οικονομικών συνταγών, γι' αυτό και ο ίδιος μέσα από την εφημερίδα του τέτοιου τύπου παρεμβάσεις έκανε. Έρχεται όμως το γεγονός του πολέμου, που συγκλώνησε τους πάντες. Βιώνει την πρώτη μέρα της Αθήνας, λαό να χύνεται στους δρόμους, να επιθυμεί να φωνάζει, να ζητοκραυγεί, χωρίς κανένα πανικό, χωρίς καμία ένδειξη ητοπάθειας. Και αναγκάζεται να γράψει. Πρώτον, την πραγματικότητα. Τι λέει? Τον πόλεμο αυτό δεν τον ζητήσαμε. Δεν τον προκαλέσαμε. Δεν τον θελήσαμε. Μας επευλήθη. Μας επευλήθη κατά τον φιδεότερο και τον σκιότερο τρόπο. Άμα έμειναν οι προπυλακισμοί αναπάντητοι, άμα υπούστησαν με σιωπηλή απάθεια οι προκλήσεις, άμα κατεβλήθη προσπάθεια όπως αγνοηθεί και αυτή η ταυτότηση των γενναίων, οι οποίοι έπληξαν οι πυροβολημένοι την Έλλη, εις το τέλος, επειδή υπήρχε φόβος μία ύβρις και συκοφαντίες και οι πνιγμοί δεν χρησιμεύσουν και δεν γίνει πόλεμος, κατέφτασε χθες ο κύριος Γκράτζη στο σπίτι του Πρωθυπουργού της Ελλάδας, εις τα 3 το πρωί και του εζήτησε προφίλως την άδεια να μας καταλάβει. Γιατί το έκαναν αυτό οι Ιταλοί? Διότι είναι μωροί. Διότι έχοντες ανάγκη να νικήσουν εις αυτόν τον πόλεμο κάτι, επίστευσαν ότι εδώ στην Ελλάδα θα τους δοθεί η εύκολος νίκη. Ότι θα συναντήσουν ανθρώπους οι οποίοι θα τακτοποιήσουν με τους αριθμούς την τιμή των και θα μετρήσουν πυροβόλα, αεροπλάνα, άρματα μάχης και άμα πιστούν ότι δεν έχουν ούτε το 10ο εκείνων τα οποία διαθέτουν οι Ιταλοί, θα παραδώσουν την γη εις τους στρατούς των αμαχητή και αμαχητή τα σπαριάστον εις τα σκολάβους. Αλλά δεν έχουν κάνει τους λογαριασμούς τους σωστά. Εις ποια στιγμή η Ελλάδα έκανε λογαριασμούς δυνάμεων προς τα δυνάμεις του αντιπάλου της για να μάθει αν έχει τη δυνατότητα να υπερασπίσει την τιμή της? Κράτος μικρό με ιστορία μεγίστη, μήκυρ φυλάσσας από τον Ιφίλιο, φάρος λαμπρωτά του φωτός η Ελλάς, έδωκε εις νόη την ανθρωπότητα όχι μόνο τη ζωή, αλλά και το παράδειγμα της αυτοθυσίας και του ηρωισμού. Θα αποθάνουμε όλοι. Με αυτή τη φράση τελειώνει το άρθρο, παρέχοντας μια τάση, θα λέγαμε, απεσιοδοξίας. Διότι ο ίδιος με τη λογική που τον χαρακτήριζε έβλεπε ότι μάλλον μια νίκη δεν ήταν πιθανή. Και όταν φτάνουν οι πρώτες νίκες, οι πρώτες ήττες των Ιταλών, όταν αποκρούεται η Ιταλική επίθεση και το μέτωπο αρχίζει να γυρίζει προς αντίστροφη φορά,
όταν τα ελληνικά στρατεύματα καθίστανται ιδιόκτες και οι Ιταλοί ιδιοκόμενοι, ο Βλάχος μετά από 10 μόλις ημέρες αναγκάζεται να γράψει. Είναι όνειρο? Κλείστε τα μάτια σας και θυμηθείτε προ 15 ημερών την Ελλάδα. Προ 15 ημερών σαν σήμερα θα ήταν δύσκολο να ευρεθεί ένας Έλλην, ο οποίος να έρχεται να περιπλακεί στον πόλεμο η Ελλάδα. Έξαφνα όμως ένα πρωί, ένα ευλογημένο πρωί, την 28η Οκτωβρίου, εις τα 3 το πρωί εξυπνήσαμε έθνος. Έθνος είμαι θα πάντοτε, αλλά μέχρι της ώρας εκείνης, κανείς εξ ημών δεν αισθάνεται τον εαυτό του. Πρώτα Έλληνα και έπειτα οτιδήποτε άλλο. Εις τα σφλέγας μας ένα σπινθήρα πέρασε μεταβάλλον το αίμα εις λάβα, ως αν αδιέσαι έξαφνα τα ψυχάς μας μία θύελα, και όλοι είπαμε με μία φωνή και μία ορμή. Όλοι και όλα δια την πατρίδα μας. Όλοι και όλα δια την Ελλάδα. Η μεγάλη Ιταλία, η φασιστική Ιταλία, η Ιταλία των 48 εκατομμυρίων, η Ιταλία των μηχανοκίνητων φαλάγκων, εξύπνησε τη μικρά Ελλάδα εις τα 3 το πρωί και της εδήλωσε ότι θα την καταλάβει. Μετά 3 ώρες. Και η Ελλάδα πήδηξε εις τα όρη ανέμβητος, γυμνή, κουρελού, και πολέμησε με τις πέτρες και σταμάτησε την άτιμον εισβολή. Και περνούν 1, 2, 3, 15, 24 ώρα και νικά. Τι θα γίνει? Θα γίνει ό,τι θέλει ο ύψιστος. Θα γίνει ό,τι έχει αποφασίσει η βρισμένη Παναγία της Τίνου. Θα νικήσουμε. Άνος κόμεν τας καρδίας μας όλοι και ασταθόμεν όλοι εις προσευχή. Ο Βλάχος με τα άρθρα του αυτά δείχνει πρώτον το γεγονός ότι η Ελλάδα δεν θέλησε τον πόλεμο. Δεύτερον, δείχνει το γεγονός ότι υπάρχει μια φοβερή πίστη η οποία κυριεύει το έθνος και η οποία στρέφει προς την Παναγία τις προσδοκίες και τις ελπίδας της νίκης. Και όσο αυτές οι ελπίδες δικαιώνονται, τόσο περισσότερο οι άνθρωποι ευγνωμονούν την Παναγία και μιλούν για θαύμα. Θα ήθελα όμως να παρατηρήσετε στα άρθρα αυτά ότι μπορεί να στρέφεται εναντίον του τότε φασιστικού καθεστώτος, του φασίστα του Λούτσε προσωπικά και όλων εκείνων οι οποίοι με τη μιλιταριστική τους διάθεση αιματοκύλησαν τον κόσμο, όμως τα άρθρα του απηχεί συνάμα και το πνεύμα του λαού, ο οποίος δεν ένιωσε ποτέ τους Ιταλούς ως εχθρούς. Ποτέ στην Ελλάδα στα πλαίσια του 40 δεν είπαμε είμαστε οι ανώτεροι και είναι οι κατώτεροι. Ποτέ δεν τους αντιμετωπίσαμε ως ατίμους που πρέπει εμείς ως υπερτέρα δίθεν φιλοί να τους επιτάξουμε, να τους νικήσουμε, να τους υποτάξουμε. Ποτέ δεν στάθηκε ελληνικός φασισμός στα κόμματα αυτά. Και αυτό ο Βλάχος το περιγράφει με το ύφος των άρθρων του, το οποίο ουσιαστικά αποδεικνύει το αίσθημα του αδικημένου, διότι αυτό είναι ο ελληνικός λαός, του αδικημένου που διεκδικεί το δίκαιό του. Γι' αυτό και όταν στις 23 Νοεμβρίου πέφτει η Κοριτσά και κατάγεται η πρώτη συμμαχική νίκη, η Κοριτσά είναι η πρώτη πόλη από την οποία υποχώρησαν οι δυνάμεις του Άξονος και οι συμμαχικές δυνάμεις την κατέλαβαν. Είναι η πρώτη πόλη που κατελήφθη στα πλαίσια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και απελευθερώθηκε από δυνάμεις κατοχής. Και αυτό το έκανε ο ελληνικός στρατός στις 21 Νοεμβρίου του 1940. Όταν λοιπόν φτάνει το νέο στην Αθήνα, στις 23 Νοεμβρίου, ο Βλάχος γράφει. Την ώρα που μας εξύπνησαν, αισθάνθη η φίλιος όλοι απέναντί των και ανέμενε να μας νικήσουν για να τους στήσει. Να τους πει δεν τρέπεστε, κράτος 45 εκατομμυρίων, μηχανοκίνητο, πάνωπλο με την Ελλάδα. Δεν αισθάνεστε ότι είναι στίγμα η νίκη σας και του μικρού αυτού λαού η υποταγή ονειδό σας. Και τώρα με την ήττα τους παρουσιάζονται φτωχά τα αποθέματα του παγκοσμίου σιέλου. Τόσοι στρατηγοί, τόσοι άνθρωποι, τόσοι φυγάτες, τόσοι εχμάλωτοι. Τι γνωστό πρόσωπο να πρωτοδιαλέξει κανείς? Των κεντάβρων, οι οποίοι επειδή το λέει η μυθολογία, νόμιζαν ότι είναι κατά το ίμιση άνθρωποι, των Βερσαλιέρων, των οποίων ακόμη ανεμίζει τα κοντόφτερα η φυγή, του ενός ή του άλλου στρατάρχου, οι οποίοι μελετούν και παρασκευάζουν το σημερινό κατάντημά τους 2 χρόνια τώρα, ο δικτάτορ εννοεί τον Μουσολίνι. Ας βγει στο μπαλκόνι του Παλάτσου Βενέτσια για να ακούσει από την αβιόλα του κάτω καφενείου το ιταλικό ανακοινωθέν. Δεν θέλει, θα του το είπουμε εμείς. Δύο μεραρχίε ψέματα, ήσαν 5, οι οποίοι εκάλυπτον τον βόρειο μέτωπο και προείσπιζαν οπαρχής του πολέμου με την Ελλάδα του τομέα της Κοριτσάς, είναι αγκάστησαν να υποχωρήσουν εις νέα γραμμή κατόπιν ενδεκαημέρου αγώνος. Η πόλη εξεκενώθη, απώλειο ένας κατά τον αγώνα υπήρξαν σημαντικέ. Δεν θέλαμε τον πόλεμο, μέχρι τη στιγμή που μας ετέθη το δίλημμα. Βάρβαρο και τραχή, η πόλεμος ή δουλεία. Ζήσαμε ώρες υπομονής και υποχωρήσεων. Αντιτάξαμε τη σιωπή στα σύμπρης. Απαντήσαμε με καλοσύνη στους τιμούς. Και όταν μας δολοφόνησαν και όταν μας έπνιξαν και άφησαν τα επισκεπτήριά τους στην παραλία της Τίνου,
Εμείς ετρίψαμε τα επισκεπτήρια για να μην μάθουμε ότι γνωρίζουμε τα ονόματά τους. Και εμείς ενόμισαν ότι είναι και η παριέ μας χριστιανική και ότι είναι ευπρόσδεκτη στους πολλάθους. Εκεί, στο μακρινό νησί του Αιγαίου, εννοεί την Τίνο, επιστρέφει τώρα η υπέρμαχος στρατηγός. Η θύρα της Εκκλησίας είναι κλειστή. Τα κανδύλια φωτίζουν με το ογκρό τους φως την εικόνα και γύρω λάμπουν ασημένια, χρυσά, αδαμαντοπόλητα τα αναθήματα των πιστών. Η θύρα είναι κλειστή και η Παναγία περνά. Θα σταθεί εκεί εμπρός στο ιερό, να ζητήσει την προστασία των ουρανών για τους νεκρούς, για τα ορφανά του πολέμου. Θα υψώσει τα χέρια της για να απαλύνει των τραυμάτων τους πόνους. Με το μηδίαμά της θα στηρεύσει δάκρυα, με το βλέμμα της θα παρηγορήσει. Και έπειτα θα καθίσει κατάκοπος. Είχε αυτές τις ημέρες δουλειά, πολλή δουλειά η Παναγία, επάνω στα βουνά της Υπήρου. Όμως το θαύμα δεν κρατάει πολύ. Έρχεται ο Χίτλερ, βοηθός στον συνεταίρο του τον Μουσολίνη και ξαφνικά όχι μόνο 48 εκατομμύρια Ιταλών, αλλά και 85 ακόμη πιο σιδερόφρακτων και μηχανοκίνητων Γερμανών πέφτουν πάνω στα 8 εκατομμύρια της ταλαιπωρημένης Ελλάδας μας. Ο Βλάχος το βλέπει αυτό. Το βλέπει ήδη από την αρχή του έτους, γι' αυτό και την 1η Ιανουαρίου του 1941, αναφερόμενος στις τελετές που άλλοτε γινόντουσαν στα ανάκτορα, στο Μητροπολιτικό Ναό, στο Σύνταγμα για την έλευση του νέου έτους. Αντί όλων των άλλων, υπενθυμίζοντας τι γινόταν και τι γίνεται τώρα, ουσιαστικά κάνει μια προσευχή. Είναι η πρώτη φορά και η τελευταία ίσως που η εφημερίδα Καθημερινή δημοσιεύει μια ευχή, μια προσευχή. Μακροσκελέστατη, 4 σελίδες. Την έγραψε ο ίδιος ο Γεώργιος Βλάχος. Είναι θεολογικότατη. Ούτε ο καλύτερος ιερομόναχος δεν θα μπορούσε να γράψει τέτοια προσευχή. Με την οποία ετοιμάζει τον λαό για να συνεχίσει τον δρόμο της θυσίας, όχι πλέον συντροφευόμενο από την νίκη. Και φτάνουμε στις σκληρές ημέρες του Απρίλη του 1941, όταν πλέον πρόκειται να εκδηλωθεί η γερμανική επίθεση. Εκεί ο Βλάχος γράφει. Αφού πρώτα πει ότι δεν έχει λόγο η Γερμανία να θέλει να επιτεθεί στην Ελλάδα, διότι δεν την προκαλέσαμε ούτε θα κερδίσει τίποτα από εμάς, αφού εξηγεί ότι δεν υπάρχει ουσιαστική σχέση συμμαχίας με τους Εγγλέζους, έτσι τέτοια που να προκαλεί τους Γερμανούς, αφού αναφέρεται στο γεγονός ότι ο δρόμος από τη Σόφια έχει στρωθεί έτσι ώστε να μπορεί να περάσει μηχανοκίνητο, έτσι ώστε να μπορούν να περάσουν στρατός οργανωμένος, απευθύνεται στον ίδιο το Χίτλερ και του λέει: εσείς τι θα κάνετε, λέγουν, θα επιχειρήσετε να εισβάλλετε στην Ελλάδα. Και εμείς, λαός αφελής ακόμη, δεν το πιστεύουμε. Δεν πιστεύουμε ότι στρατός με ιστορία και παράδοση θα θελήσει να κυλιδωθεί με μια πράξη πανάθλια. Δεν πιστεύουμε ότι ένα κράτος πάνω πλόγου 85 εκατομμυρίων, μαχόμενο για να δημιουργήσει στον κόσμο, ως λέγει, μια τάξη πραγμάτων, θα ζητήσει να πλευροκοπήσει ένα έθνος μικρό που αγωνίζεται υπέρ της ελευθερίας του, μαχόμενο μια αυτοκρατορία 48 εκατομμυρίων. Διότι τι θα κάνει ο στρατός σας, εξοχότατε, αναντί πεζικού, πυροβολικού και μεραρχιών, στείλει η Ελλάς φύλακας, εις τα σύνορά της, 20.000 τραυματιών, χωρίς πόδια, χωρίς χέρια, με τα αίματα και τους επιδέσμους για να τον υποδεχθούν. Αυτούς τους στρατιώτας φύλακας θα υπάρξει στρατός να τους χτυπήσει. Αλλά όχι, δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Ο λίγος ή πολύ στρατός των Ελλήνων, που είναι ελεύθερος, όπως εστάθη στην Ήπειρο, θα σταθεί αν κληθεί και στην Μακεδονία και στην Θράκη. Και τι θα κάνει, θα πολεμήσει και εκεί. Και θα αγωνιστεί και εκεί. Και θα αποθάνει και εκεί. Και θα αναμένει την εκ Βερολίνου επιστροφή του Δρομέως, ο οποίος ήλθε προ 5 ετών και έλαβε από την Ολυμπία το φως, για να μεταβάλει εις ταυλόν τη λαμπάδα και φέρει την Πιλκαριάνη, εις τον μικρόν την έκταση, αλλά μέγιστον αυτόν τόπον, ο οποίος αφού έμαθε τον κόσμο όλο να ζει, πρέπει τώρα να τον μάθει και να αποθνίσκει. Η σειρά των άρθρων του Βλάχου απηχούν κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτό που στην ελληνική ιστορία έμεινε ως πνεύμα του μετώπου. Είναι αυτό το οποίο ο Έλληνας εκφωνητής λίγες στιγμές πριν οι κατάφρακτοι Γερμανοί καταλάβουν την Αθήνα και την καταστήσουν πόλη υποκατοχή, προέτρεπε τους Έλληνες να μην ξεχάσουν. Έλληνες, μην λησμονείτε το πνεύμα του μετώπου. Το πνεύμα της αυτοθυσίας, του πατριωτισμού, της αποφασιστικότητας, της πίστης στον Θεό, του αισθήματος του δικαίου, ότι έχουμε δίκαιο και γι' αυτό στο τέλος θα νικήσουμε. Εάν κάνουμε μια ιστορική αναδρομή και έρθουμε στο σήμερα, στο 2016, τόσα χρόνια μετά, τι μπορούμε να πούμε για αυτό το πνεύμα και πόσο το ψηλαφούμε? Λαός καταγερματισμένος, διηρημένος με ένα πολιτικό προσωπικό το μόνο το οποίο κάνει είναι να απεργάζεται νέες πληγές
και να διευρύνει όσο μπορεί τα χάσματα που υπάρχουν μέσα στην ελληνική κοινωνία. Κανείς δεν έχει λόγο ενωτικό, κανείς δεν έχει λόγο αδελφικό, κανείς δεν κάνει τον κόπο να μας κάνει να αισθανθούμε Έλληνες και γι' αυτό τιμημένους. Μένει μόνο αυτό το εικόνισμα που έχετε εσείς εδώ στην Τίνο, σύμβολο των εθνικών μας αγώνων. Δεν είναι τυχαίο ότι όταν το 1823 ανεκαλύφθη η Αγία Εικόνα, πολλοί θεώρησαν ότι φανερώθηκε η υπογραφή του Θεού που έλεγε ο Κολοκοτρώνης και την έβαλε ο Θεός για την ελευθερία της πατρίδος. Και αυτό το εικόνισμα πάλι με την προσβολή που έγινε άνανδρα στο λιμάνι αυτό στις 15 Αυγούστου του 1940, αυτό το εικόνισμα κατέστη ο θρύλος και το σύμβολο της προσβολής του λαού μας, για το οποίο πολέμησαν οι μαχητές, ο αγνός, ο ηρωικός, ο δίκαιος στρατός που πολέμησε στο μέτωπο της Αλβανίας. Αυτό το εικόνισμα συναδελφώνει 21 και 40. Είμαστε ευλογημένοι που το έχουμε στη χώρα μας, που το έχετε στο νησί σας. Δεν μπορείτε να το απεμπολείτε, δεν μπορείτε να το προσβάλλετε, δεν μπορείτε να το μεταχειρίζεστε όπως θέλετε. Γιατί αυτό το εικόνισμα είναι η υπογραφή του Θεού στη λευτεριά αυτού του τόπου. Και επομένως δεν έχει μόνο θρησκευτική αναφορά, έχει και εθνική, έχει και αναφορά δικαίου και κοινωνική αναφορά. Αυτό το εικόνισμα είναι, θα λέγαμε, το λάβαρό μας, το οποίο σε δίκαιους αγώνες πάντοτε ανυπτάμενο, μας καθοδηγεί σε αγώνες και έργα δικαιοσύνης, τιμής, δόξας, ευκλίας, χαριτής. Τείνουμε να ξεχάσουμε πολλά από αυτά που μας διδάσκει το εικόνισμα, το πνεύμα του μετώπου. Τείνουμε να προδίδουμε αυτούς που τόσο αίμα έχησαν για εμάς. Ας αφήσουμε όμως λίγο τα δικά μας και ας σκεφτούμε λίγο και την κρίσιμη καμπή στην οποία βρίσκεται η πατρίδα μας τις ημέρες αυτές. Πολλοί είναι εκείνοι που μας υβρίζουν. Μας θεωρούν ως δίθεν διεφθαρμένους, λαό διεφθαρμένο, πρωταθλητή της διαφθοράς. Τολμούν και μας κουνούν το δάχτυλο. Υβρίζουν τον Πρωθυπουργό μας μάλιστα σε στιγμές διαπραγματεύσεως. Ποιοι? Αυτοί οι οποίοι, τουλάχιστον σε ηθικό επίπεδο, στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και στον Πρώτο, από εμάς νικήθηκαν ολοκληρωτικά. Μπορεί στο πεδίο της μάχης να μην νικήσαμε ολοκληρωτικά και να μην κερδίσαμε την κάθε μάχη, στο πεδίο της τιμής, του πνεύματος, του ήθους όμως, ήμασταν οι ουσιαστικοί και αδιαμφισβήτητοι νικητές. Ήμασταν οι πρώτοι μεταξύ των πρώτων. Γι' αυτό και στην ελληνική σημαία μπροστά υπεκλήθη πρώτος ο Ιταλικός στόλος όταν παραδιδόταν εξερχόμενος από τον Τάραντα. Είναι γεγονός ότι υπάρχει στην ιστορική συνείδηση της ανθρωπότητας ότι εμείς οι Έλληνες και τότε και σήμερα σε ηθικό πεδίο νικάμε. Όμως αυτό δεν αρέσει. Επειδή κατέστη μεν λόγω του ήθους μας αυτό η αφορμή της ήττας πολλών, γι' αυτό και πολλοί σήμερα κουνούν το δάχτυλο προς την Ελλάδα. Και έρχεται η ώρα που και οι φυστάμεθα τα δεινά της μανίας τους και βγαίνουν προφητικά τα όσα η εμβληματική εκείνη φωνή της ηρωίδος του 40 της Σοφίας Βέμπο είχε τραγουδήσει αμέσως μετά τον πόλεμο. Ίσως μια μέρα εμάς που τόσο αίμα ευχήσαμε να μας καθίσουν στο σκαμνί γιατί νικήσαμε. Μα φυσικό θα μας φανεί αυτό ακόμα και στην Ελλάδα μας θα πούμε με ένα στόμα. Κάνε κουράγιο Ελλάδα μου κι όσο μπορείς κρατήσου και στα παλιά παπούσια σου γράψε όσα λένε οι εχθροί σου. Κι αν σε πικράνανε, σε γελάσανε με παπεσιά οι σύμμαχοι στη μοιρασιά, κάνε κουράγιο Ελλάδα μου να μη μας αρρωστήσεις, γιατί το θέλει και ο Θεός να ζήσεις και θα ζήσεις δια πρεσβειών της μεγαλόχαρης πάντα ελεύθερη. Αμήν. Σε γνωρίζω από τη γόψη του σπαθιού την